Λοιπόν, ο αμυντικός σχεδιασμός κάνει 2-3 αυτόματα κλικς που παίρνουν κάποιες εργασίες και έγγραφα, συμπληρώνονται, κάνουν μια δωρεά όπου σε κάθε ένα λάθος απορροφάει τις συνέπειες. Αυτές οι συνέπειες έχουν μεγάλο κόστος. Τα λάθη είναι πάνω στη δουλειά. Τα λάθη, τα κατά λάθος, έπεσα, με τσίμπησαν, πολέμου, διασύρωμαι, με διέσυραν, έσυραν. Ένα λάθος που συναντάμε συχνά εμείς οι μαθηματικοί είναι το 2 στη μηδενική επί 2 στην 1, 2 στη 2. Δεν είναι π.χ. αυτό, ας πούμε. Οι δυνάμεις δεν προστίθονται. Το 0 και 1 δεν κάνει 2, ας πούμε. Στο στρατό ήμουν αποσμήν. Έκανα τη διαρρύθμιση στα κανονικά άτομα, έψαχνα συζητήσεις για να υπάρχει ενδιαφέρον επί ενέργεια και σύνθετα 2, 3, 6 διαφορετικούς ανθρώπους στο να διατηρούν μια ομαλή σκέψη. Διαφορετικά όλα αυτά. Τα ίδια και τα ίδια όλη αντιγραφή. Εμείς οι όλοι που κάναμε το copy-paste, φίλε. Έτσι είναι. Κάποια δεν πας ξεπόλυτες. Πώς θα θες να χτυπήσεις? Το κράτημα στο πόδι. Όλα είναι στην ορθή στάση. Οι κοινωνικοί εταίροι δεν έχουν μια οικογένεια να φτιάξει μαζί σου. Δεν είναι, όχι. Δεν είναι. Δεν είναι οικογένεια. Λεωφορειακή έκταση μαγαζιού, λεωφορειακή. Ένας δικηγόρος. Ένας... Πάμε παρακάτω. Το χρώμα των βαλβίδων αλλάζει. Το μαύρο, ρε φίλε, έχει πίεση και αυθεντικότητα 10. Το καφέ έχει πίεση 10, αυθεντικότητα 9. Το κίτρινο με πίεση 5. Ο χρυσός πάνω το αυθεντικότητα, πόσο αυθεντικό είναι, πάει 9. Ανεβαίνει, η πίεση είναι μικρότερη, η αυθεντικότητα είναι μεγάλη. Δεν είναι αντιστρόφως ανάλογα αυτά τα ποσά, βέβαια. Έτσι, ούτε μειώνεται κάτι επειδή αυξάνεται κάτι άλλο. Το άσπρο με πίεση 1 και αυθεντικότητα 8. Το orange είναι πίεση 9 και αυθεντικότητα 9. Τα μαθηματικά δεν θα τα απασχολήσουμε σήμερα. Δεν θέλουμε και δεν πρέπει. Ίσως σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.